σου. Ναι. Πού μένεις? Στην Νίκαια. Πού? Στην Νίκαια. Έχουμε ακούσει σε δηλώσεις ότι έχεις πει ότι μένεις στα Καμίνια. Έχω πολλά σπίτια εγώ. Είσαι πλούσιος. Ναι. Πόσο είναι ο τζίρος σου κάθε μήνα? Δηλαδή πόσα βγάζεις κάθε μήνα? Απλά για τα νίκια μου βγάζω για να διατηρώ τα σπίτια. Δηλαδή οι γονείς σου έχουν τα σπίτια που βγάλουν από την κληρονομιά του. Όχι, από τη δουλειά του. Ακόμα δουλεύουνε. Δηλαδή, μία άλλη ερώτηση. Η παιδική σου επιδόση στο σχολείο, η βαθμή πώς ήτανε καλή, τι βαθμός είχες? Ήμουνα φοβερός. Τι βαθμός είχες? Όλα άριστα. Τι ηλικία το τελείωσε στο σχολείο? Βασικά, σε ποια τάξη τελείωσε στο σχολείο, στα μάτια? Σε όλες έμεινε, δεν θέλω. Τελείωσα τη τρίτη γυμνασίου. Και μετά έμεινε. Γιατί τα βρήκα δύσκολα στην ΑΒ, με ρωτάγαν πες την ΑΒ και έλεγα ΑΒ Βασιλόπουλος και ο καθηγητής είχε φρικάρει και ήθελε να πηδηχτεί από το παράθυρο. Το μπουστί. Ρε, τι πρότυπα έχεις? Ποια είναι τα πρότυπα σου? Πρότυπα το Σάκη Ρουβά της Κέρκυρας. Τι είναι αυτός? Όταν έρθει το τρόλεϊ φεύγουμε εκεί, εκτός από το Σάκη Ρουβά της Κέρκυρας. Φεύγουμε. Υπάρχει της Κέρκυρας ο κανονικός που είχε πάει στη Eurovision. Ρε Γιώργο, αν δεν σκάσεις, τελείωσε. Είναι πλήρης προβληματισμένος ο ρεπόρτερ. Λοιπόν, Σάκη. Παιδιά, stop. Λοιπόν, Σάκη, πες μας για την καριέρα. Το ξέρεις το τραγούδι με Ανεβαίνω πολύ γρήγορα στην καριέρα μου γιατί λέω στον κόσμο πόσο πολύ τον αγαπάω και τον θαυμάζω. Τι ηλικία άρχισε η καριέρα σου? Από τότε που βγήκε ο Σάκης Ρουβάς από 10 χρονών ξεκίνησα. Ήσουν με κάποιο συγκρότημα? Κάτι τέτοιο έχουμε ακούσει. Η φωτογραφία, έχουμε δει φωτογραφίες ομοφυλιστικές, προσωπικές δικές μας, οι οποίες είσαι με ένα συγκρότημα. Μπορείς να μας πεις ποιο είναι αυτό το συγκρότημα? Και τι Ναι, είμαι με τους Iron Maiden. Όπα, ο Σάκης. Τραγούδαγα όταν έλειπε ο τραγουδιστής για υποχρεώσεις και δουλειές. Μπράβο, δηλαδή πάχαλο, τελείωσα. Έβγαλες λεφτά από εκεί? Πάρα πολλά. Πόσα έβγαλες? 100.000 ευρώ. Πω! Είναι αλήθεια αυτό που λες τώρα? Αλήθεια είναι γιατί γεμίζανε οι συναυλίες. Γιατί είναι Άι στο διάολο. Αν αγαμηθούνε. πόσα χρόνια έχει γίνει? Πολλά χρόνια. Τώρα τα λεφτά έχουν ανατοκιστεί. Σάκη, να σου κάνω μια τελευταία ερώτηση και πάμε μετά πάμε σε τραγούδι. Break! Λοιπόν, break να ετοιμαστείς. Εγώ είμαι ο πρόεδρος της ομάδας. Τι θέλω να σου πω? Λοιπόν, μήπως τελευταίο, είναι πολύ σημαντικό και μας έχει ρωτήσει πάρα πολύ και έχουν πέσει υπερβολικά πολλές ερωτήσεις, μας στέλνουν μηνύματα. Ένα λεπτό, τι θα την περισσότερο. Λοιπόν, ένα λεπτό να με βεβαιώσουν, κλείνουν τα τέτοια, κλείστε τα κουπιά. Ωραία, για να μετρήσουν μπαμπαμ τους ψήφους. Ωραία. Η ερώτηση που ζητάει το κοινό που να κάνει είναι: Σάκη, μήπως πάσχεις από δηλαδή, δύο ερωτήσεις, συγχωρείς. Πόσο είναι η βιολογία σου? Βασικά δεν βλέπω την τύφλα μου. Μάλιστα. Δηλαδή, άμα παίρνεις τα γυαλιά δεν μπορείς να δεις τίποτα? Τίποτα. Μάλιστα. Δεύτερη ερώτηση, Σάκη, μήπως πάσχεις από καμία αρρώστια, ας πούμε, Αλτσχάιμερ και τίποτα τέτοιο? Όχι, είμαι κομπλέ στην υγεία μου, πάντα ήμουνα πολύ δυνατός Βαρτζενέκερ. Μπράβο Σάκη. Μάλιστα. Έχεις πει ψέματα ποτέ? Ναι.
άμα πω ότι δεν έχω πει ψέματα θα πω ψέματα, οπότε δεν μπορώ να πω ψέματα. Ψεύτη. Έχουνε βγει. Και έχω μια αληθινή ταραντούλα στην πλάτη μου επίσης. Έχουμε βγει σε πολλά κανάλια και λένε ότι λες ψέματα. Ότι ποτέ δεν είχες κάνει συναυλία με τους Iron Maiden και ότι πάντα έλεγες ψέματα. Και ότι αυτή η συναυλία, σε όσες συναυλίες έχουν κάνει Iron Maiden εκεί πέρα, ποτέ δεν έχεις πάει. Ούτε καν εκεί Η πέρα. αλήθεια είναι ότι με τρώνε τα μαλλιά μου και έχω ψήρες. Δεν έχεις. Και λέγανε ότι η οικονομική δυνατότητα ότι δεν έχεις, λέγανε. Ότι γι' αυτό δεν πήγες. Ναι, έχω τη δυνατότητα να αξίσω όμως την κεφάλα μου γιατί κάτι με τρώει Και εγώ τώρα. τα αρχίδια μου. Λοιπόν, ξέρεις την κεφάλα σου και πάμε σε ένα τραγούδι. Θέλουμε ένα λεπτό με ένα τελευταίο. Ένα break, παρακαλώ. Ένα τελευταίο. Ψηφίζουν οι άνθρωποι τώρα για το ποιο τραγούδι θέλουν να παρουσιάσουν. Ωραία. Ωραία. Break, πρέπει να ψηφίσουν. Περιμένετε ρε. Γεια σας. Εγώ θα μόνο το φυσικό τραγούδι. Σε 10. Θα μου το στείλεις λίγο Κοντά, κοντά. Φέτο, ηχογράφηση. 6, 5. Περίμενε λίγο. Περίμενε να κάνουμε δισκογραφική εταιρεία. Τρία τραγούδια, όχι. Θέλουν τρία τραγούδια, όχι. Περίμενε. Κάτσε, Σάκη. Θέλουν τρία τραγούδια. Θέλουν το... Και χορευτικά. Όλα καλά. Χορευτικά, χορευτικά. Αφήστε το Σάκη. Αφήστε Σάκη. Χορευτικά όμως. Το θέλεις ή δεν θέλεις. Το... Ποιο άλλο είπαμε. Ποιο άλλο. Όλα καλά. Το όλα καλά, το θέλεις ή δεν θέλεις. Σταμάτησε παιδάκι. Θέλεις ή δεν Όχι, θέλεις. Περίμενε. Χορευτικό, Θα με χορευτικό. συμπήσει η αράχνη απόψε. Σάκη, Κάτσε, χορευτικό, Σάκη. χορευτικό θέλεις. Αλλά ένα τραγούδι Το και δύο όλα καλά. Χορευτικά μόνο ένα θα πεις έτσι καθισμένος. Και χορευτικά θέλει. Ή το θέλεις ή δεν θέλεις. Ή το η γιαγιά Take με it βαράει. down. Περίμενε. Θέλουμε το η γιαγιά με βαράει. Η γιαγιά εντάξει. μου με βαράει αυτό. Νερό. Όχι, Σάκη, Σάκη. Αυτό με βαράει. Όχι, Η γιαγιά μου. Και το μπίμπερο. Σάκη, Σάκη. Το νεράει. Σάκη. Το νεράει. Η γιαγιά μου με βαράει. Περίμενε. Αυτό, περίμενε. Θα πεις το αυτό, θα πεις και το. Το This is a night, αλλά θα πεις. Όχι, θα πεις το όπα. Ρίχνω μια κλάνια αυτό. Hey. Θέλεις ή δεν θέλεις. Όχι, ακούγεται άσχημο για τους θαυμαστές. Εντάξει. Ωραία, αφού δεν Ό,τι θέλεις πες, εντάξει. Ό,τι Αν γουστάρεις. δεν θέλεις, θα πεις το η γιαγιά με βαράει και θα πεις. Και το όλα καλά. Θα πεις η γιαγιά με βαράει, τι θέλεις ή δεν θέλεις και το όλα καλά. Όχι, το θέλεις ή δεν θέλεις και το η γιαγιά με Θέλεις βαράει. ή δεν Περίμενε. Σάκη, περίμενε. Περίμενε. Έλα, πάμε. Θα πατήσεις ηχογράφηση να το βάλεις στο site. Έλα, χορευτικό Σάκης. θέλεις ή δεν Όχι, δεν αρχίσαμε. Δεν αρχίσαμε. Ούτε έτσι. Βάλ' το μικρόφωνο. Κάτσε θέση. Να το βάλω. Φύγε, ρε, φύγε. Επειδή έχει γίνει χαμός στο σπίτι. Ένα, Εντάξει. 2, 3. θέλεις ή δεν θέλεις. Θα μου πεις απόψε. Τα φασόλια κόψε. Πάτε τον. Ως εδώ. Τι να τώρα Σάκη. Δεν έχεις φασολάδα απόψε. Ή Στοπ. Πάρα πολύ. Πω. Και μη σου πω ότι κλείνουμε και σε λίγο τα 100. Με αυτή την αράγνη τι θα κάνω, έχει καλώδιο, είναι κινητό Εντάξει Σάκη. τηλέφωνο. Εντάξει Σάκη. Μη σου πω ότι Εγώ λέω να κλείσουμε εδώ τη συνέντευξη. Τώρα έρχεται το τζιπ να σε πάρει. Πες το με βαράει η γιαγιά μου και Όχι, κλείνει. όχι, Λιμουζίνα. Έρχεται η γιαγιά σου. Έρχεται η γιαγιά.